Έξι θάνατοι ασθενών με κορονοϊό σημειώθηκαν το τελευταίο 24ωρο, ανεβάζοντας τον τραγικό απολογισμό στους 79 σε ό,τι αφορά την χώρα μας. Τα συνολικά κρούσματα ανέρχονται στα 1.755 μετά την επιβεβαίωση 20 νέων κρούσματων σήμερα, όπως ανακοίνωσε εκπρόσωπος του Υπουργείου Υγείας Σωτήρης Τσιόδρας κατά την επίσημη ενημέρωση για τις εξελίξεις σχετικά με την πανδημία. Εκ των κρούσματων, τα 361 σχετίζονται με ταξίδια στο εξωτερικό και 655 με ήδη γνωστό κρούσμα. Σε αυτό το πλαίσιο, ο λοιμοξιολόγος επεσήμανε πως ο ιός διασπείρεται στις χώρες της Ευρώπης τόσο γρήγορα που πολλές χώρες έχουν διακόψει την ιχνηλά της επαφών. Ανακοινώνουμε 20 νέα κρούσματα του νέου ιού στη χώρα. Ο συνολικός αριθμός των κρούσματων είναι 1.755, εκ των οποίων το 55% αφορά άντρες. 361 κρούσματα θεωρούνται σχετιζόμενα με ταξίδια από το εξωτερικό και 655 σχετιζόμενα με ήδη γνωστό κρούσμα. Έχουν διενεργηθεί 26.193 εργαστηριακοί έλεγχοι. 90 συμπολίτες μας νοσηλεύονται διασωληνωμένοι. Η διάμεση ηλικία τους είναι 65 ετών. 19 είναι γυναίκες και οι υπόλοιποι άνδρες. Δηλαδή περίπου το 79% είναι άνδρες. Το 71% έχει υποκείμενο νόσημα ή είναι ηλικιωμένοι 70 ετών και άνω. 9 ασθενείς έχουν εξέλθει από τις ΜΕΘ, ενώ συνολικά 269 ασθενείς έχουν πάρει ως σήμερα εξιτήριο από το νοσοκομείο. Τέλος, έχουμε 6 ακόμα καταγεγραμμένους θανάτους και 79 συνολικά θανάτους στη χώρα. Το 29%, 23% είναι γυναίκες και οι υπόλοιποι άνδρες. Η διάμεση ηλικία των θανόντων συμπολιτών μας ήταν τα 73 έτη και το 86% είχε κάποιο υποκείμενο νόσημα ή και ηλικία 70 ετών και άνω. Στην πατρίδα μας, στο σύνολο των κρουσμάτων στα οποία έχουμε πληροφορία, μεταξύ ηλικία 40 και 64 ετών, το 45% της νόσου έχει καταγραφεί, ενώ ένα 31% της νόσου έχει καταγραφεί σε ηλικίες 18-39 ετών, ενώ στις μικρές ηλικίες τα παιδιά, μόλις το 2,8% της νόσου, 47 κρούσματα έχουν καταγραφεί. Ακόμα πιο δύσκολο να εξηγηθεί είναι οι σπάνιοι θάνατοι σε αυτές τις νέες ηλικίες. Αποφάσισα να σας εξηγήσω αυτό που λέμε παθογένεια της νόσου. Αυτό που όλοι οι επιστήμονες στον κόσμο ψάχνουν. Φυσικά και δεν το γνωρίζω, αλλά γίνεται τεράστια ερευνητική προσπάθεια για να βρούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Γι' αυτό άντλησα πληροφορίες από πολύ πρόσφατες επιστημονικές δημοσιεύσεις για το ερώτημα του πέραν της ηλικίας, πέραν των υποκείμενων νοσημάτων, τι άλλο υπάρχει και νοσούν καμιά φορά ευτυχώς σπάνια νέοι άνθρωποι, και αυτοί οι νέοι άνθρωποι να νοσούν σοβαρά. Οι επιστήμονες ψάχνουν την πιθανότητα να υπάρχουν ειδικά γονίδια που καθορίζουν ποιος θα πάει ή δεν θα πάει καλά, όπως το γονίδιο του υποδοχέα που χρησιμοποιεί ο ιός για να μας επιτεθεί, της πόρτας δηλαδή για να μπει στον οργανισμό μας. Η πόρτα αυτή ουσιαστικά βρίσκεται στην εξωτερική επιφάνεια των κυττάρων του πνεύμονα και της καρδιάς. Παραλλαγές στο γονίδιο αυτό θα μπορούσε να κάνουν την πόρτα λίγο πιο ανοιχτή ή λίγο πιο κλειστή, ώστε να διευκολύνεται ή να δυσκολεύεται ο ιός αντίστοιχα να μπει στα κύτταρα των πνευμόνων. Ο ιός διασπείρεται τόσο γρήγορα που αρκετές ευρωπαϊκές χώρες έχουν διακόψει την ιχνηλάτιση επαφών λόγω της διασποράς του ιού. Μια δράση που με πολλή δυσκολία συνεχίζουμε στην πατρίδα μας, επιστήμονες που έχουν ξεπεράσει τους εαυτούς τους, οι συνάδελφοί μου στον Εθνικό Οργανισμό Δημόσιας Υγείας, σε συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας και συναδέλφους ιατρούς σε ειδικές οβάλλετες ομάδες του πληθυσμού, συνεχίζουν αυτή τη διεργασία, σε αυτές τις ομάδες που έχουν υψηλή ευπάθεια και αυξημένο κίνδυνο. Αυτό έγινε και χθες στο Κέντρο Φιλοξενίας Προσφύγων και Μεταναστών στη Μαλακάσα, υπό άσχημες καιρικές συνθήκες, όπου ελέγχθηκαν όλες τις στενές επαφές του επιβεβαιωμένου κρούσματος και οι γιατροί και συνάδελφοι που δουλεύουν εκεί, καθώς και προσωπικό του στρατού. Τόσο το επίπεδο της θνησιμότητας, όσο και ο ρυθμός αύξησή της στη χώρα μας, φαίνονται ευνοϊκά σε σύγκριση με άλλες χώρες αυτή τη στιγμή, όπως διαβεβαιώνουν στις συζητήσεις μας και οι ειδικοί της Επιτροπής μας. Αυτό δεν πρέπει με κανένα τρόπο να οδηγήσει σε φυσικασμό. Δεν θέλουμε η εικόνα μας να ανατραπεί τις επόμενες ημέρες ή εβδομάδες. Μπορούμε όλοι μαζί να πετύχουμε ένα σημαντικό μετριασμό του πρώτου επιδημικού κύματος στη χώρα μας. Να αποδώσουν τα μέτρα, να βγούμε πιο σοφοί από αυτή την περιπέτεια και πιο έτοιμοι για την αντιμετώπιση του ιού στο άμεσο μέλλον. Πρέπει όλοι να δείξουμε κουράγιο. Στην ανάγκη ως Έλληνες πολίτες να συνεχίσουμε να εφαρμόζουμε τα μέτρα ώστε να σπάσουμε την αλυσίδα μετάδοσης του ιού, αναφέρθηκε για μία ακόμη φορά ο Υφυπουργός Πολιτικής Προστασίας Νίκος Χαρδαλιάς. Οι πρώτες εβδομάδες εφαρμογής των μέτρων δείχνουν
ότι ο στόχος εβδομάδα με την εβδομάδα, μέρα με τη μέρα δείχνει να επιτυγχάνεται. Τα μέχρι στιγμής δεδομένα μάλλον δικαιώνουν την κοινή μας προσπάθεια και αποδεικνύουν ότι μπορούμε να σπάσουμε την αλυσίδα μετάδοση του ιού. Αρκεί να συνεχίσουμε να τηρούμε τα μέτρα. Αρκεί να μείνουμε προσιλωμένοι στο στόχο. Θα ήθελα να τονίσω κατηγορηματικά για μία ακόμη φορά ότι ο Απρίλης θα είναι ο πιο δύσκολος αλλά και ο πιο κρίσιμος μήνας. Δεν επιτρέπεται κανένας εφησυχασμός. Μα κανένας εφησυχασμός. Γι' αυτό άλλωστε παρατάθηκαν μέχρι τις 27 Απριλίου τα μέτρα περιορισμού της κυκλοφορίας. Καλούμαστε να διαφυλάξουμε αυτό που με πολύ κόπο έχουμε κερδίσει μέχρι σήμερα. Τα ευρήματα, ο αριθμός των κρουσμάτων, ανά πάσα στιγμή μπορεί να μεταβληθούν. Γι' αυτό, αν χαλαρώσουμε, δυστυχώς θα το πληρώσουμε. Και αυτό θα αδικήσει τη μεγάλη προσπάθεια που έχουμε κάνει όλοι μαζί μέχρι σήμερα. Τον Απρίλιο τον έχουμε συνδέσει με το Πάσχα, τη μεγάλη γιορτή της Χριστιανοσύνης. Όλοι ξέρουμε και προετοιμαζόμαστε ότι φέτος θα το γιορτάσουμε διαφορετικά. Δεν θα πάμε στα χωριά μας, δεν θα γιορτάσουμε με τους φίλους μας, δεν θα πάμε στις εκκλησίες μας. Για να είμαστε καλά του χρόνου και να έχουμε μπροστά μας χρόνια πολλά να γιορτάσουμε μαζί με όλους τους δικούς μας ανθρώπους, μαζί με τους αγαπημένους μας.